Γεια σας. Σας χαιρετούμε από το podcast της Φερτιθέρα Labs που ονομάζεται στο εργαστήριο της Φερτιθέρα. Κάθε τόσο θα έχουμε ένα καλεσμένο, μία καλεσμένη που για μας η γνώμη της, η γνώμη τους θα είναι πάρα πολύ σημαντική. Σήμερα καλωσορίζουμε τη Λαμπρινή Μόσχου. Είναι διατροφολόγος και όχι μόνο, αλλά θα μας τα πει η ίδια αργότερα και θα μιλήσουμε μαζί για πάρα πολλά θέματα που σας απασχολούν και μας απασχολούν. Καλή ακρόαση. Γεια σου Λαμπρινή. Γεια σου Δημήτρη. Καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είναι χαρά μας και περνάμε πάρα πολύ γρήγορα γιατί θέλουμε να είμαστε γρήγοροι και ακριβώς εστιασμένοι στο αποτέλεσμά μας. Πάμε να δούμε κάτι που απασχολεί πάρα πολύ τον κόσμο. Πάμε να δούμε για το μεταβολικό σύνδρομο. Πώς μπορούμε να καταλάβουμε και πώς εσύ καταλαβαίνεις σε κάποιον άνθρωπο ότι είναι πολύ κοντά στο να έχει μεταβολικό σύνδρομο ή τρέχει μεταβολικό σύνδρομο στο background? Η αλήθεια είναι ότι είναι πολύ συχνό και πολλές φορές δεν το καταλαβαίνουμε γιατί γιατί τα συμπτώματα πολλές φορές είναι πολύ κοινά. Παράδειγμα, μπορεί να είναι το ότι μετά το φαγητό με πιάνει νύστα. Κάτι που στο περισσότερο ο κόσμος το έχει. Μπορεί να είναι το ότι η έντονη επιθυμία για γλυκό. Αυτό μπορεί να είναι δείγμα ινσουλινοαντίστασης. Σίγουρα βέβαια και με άλλα κριτήρια. Για να πούμε καταρχάς το τι είναι το μεταβολικό σύνδρομο. Το μεταβολικό σύνδρομο είναι χρειάζεται για να διαγνωστείς με μεταβολικό σύνδρομο να πληρούνται 3 από τα 5 παρακάτω κριτήρια. Το ένα είναι το αν έχεις αυξημένη περιφέρεια μέσης. Για τους άντρες αυτό είναι τα 102 εκατοστά, ενώ για τις γυναίκες είναι να έχεις περιφέρεια μέσης πάνω από 88 εκατοστά. Ανεξαρτήτως ύψους? Ναι. Okay. Ναι. Έχει να κάνει με την περιφέρεια μέσης. Και το αν έχεις την γλυκερίδια πάνω από 150 ή αν έχεις πίεση πάνω από 13 τη μεγάλη, 85, 8,5 τη μικρή, αν έχεις ζάχαρο πάνω από 100, αν έχεις την καλή χολυστερίνη, αν για τους άντρες είναι κάτω από 40 ή για τις γυναίκες είναι κάτω από 50, αυτά τα 5 κριτήρια είναι, αν πληρείς τα 3 από τα 5, έχεις μεταβολικό σύνδρομο. Okay. Ακόμα όμως και αν δεν κάνεις εξετάσεις, υπάρχουν κάποια συμπτώματα που μας το δείχνουν αυτό. Μπορεί να είναι αυτό που είπα πριν, ότι μπορεί να νηστάζεις μετά το φαγητό. Μπορεί να είναι η έντονη επιθυμία για γλυκό, η πρωινή κόπωση. Αυτά κάποιες μικρές ελίτσες που βγάζουμε συνήθως στα σημεία, είτε στο λαιμό, είτε κάτω από τις μασχάλες, στα σημεία τριβής, είτε κάτω από το στήθος, οι μικρές ελίτσες αυτές που έχουν περίπου το χρώμα του δέρματος, ή η μελανίζουσα ακάνθωση. Είναι σαν να έχεις δυσχρωμία στο δέρμα. Στους αγκώνες ή κοντά στις μασχάλες, που βλέπεις που φαίνεται σαν να είναι λερωμένο το δέρμα. Στο πίσω μέρος του αφιένα ίσως. Έτσι. Αυτά είναι δείγματα ινσουλινοαντίστασης που μπορεί ακόμα στις εξετάσεις και να μην φαίνονται. Να είναι δηλαδή πριν φανεί ακόμα και στις εξετάσεις. Υποκλινικά δηλαδή. Έτσι. Ωραία. Λοιπόν, και έχουμε τους ανθρώπους που καταλαβαίνουν ότι μάλλον έχω ινσουλινοαντίσταση και υποψιάζονται ότι έχω και μεταβολικό σύνδρομο. Υπάρχει περίπτωση να αναστρέψουμε τον προδιαβήτη? Μπορούμε να τον αναστρέψουμε τον προδιαβήτη χωρίς φάρμακα? Μπορεί. Το καλό είναι ότι μπορεί. Μπράβο. Για να δούμε. Γιατί στην ουσία αυτό που θέλουμε για να ρυθμίσουμε την ινσουλίνη και τη γλυκόζη είναι πράγματα που έχουν να κάνουν και με συνήθειες του τρόπου ζωής και με την τροφή. Στην ουσία θέλουμε να αλλάξουμε το πώς αντιδράει το σώμα μας όταν μπαίνει μέσα η τροφή. Αυτό που χρειάζεται στην ουσία είναι, δεν θέλει πανικό, έτσι.
Δεν κόβουμε τρόφιμα, δεν θέλει ακραίες δίαιτες, ούτε να κόψουμε τους υδατάνθρακες, που πολλοί κόσμος θεωρεί ότι πρέπει να κόψουν τους υδατάνθρακες. Αυτό θα προσφέρει μια παροδική μείωση της ινσουλίνης και του ζαχάρου, αλλά δεν θα εκπαιδεύσει τα κύτταρα πώς να λειτουργούν σωστά. Στην ουσία αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι πάλι να φέρουμε το σώμα να λειτουργεί έτσι όπως έχει ρυθμιστεί, έτσι όπως έχει φτιαχτεί να λειτουργεί. Ένα λοιπόν πάρα πολύ σημαντικό είναι τα τακτικά γεύματα. Να μην μένουμε πολλές ώρες νηστικοί και να μην κάνει απότομα σκαμπανεβάσματα η γλυκόζη και η ινσουλίνη. Θέλουμε λοιπόν να υπάρχουν τακτικά γεύματα, να μην υπάρχουν τσιμπολογήματα, τρώω λίγο τώρα, μετά πάλι λίγο, ή να κάνεις πάρα πολύ μεγάλα κενά, που συνήθως βέβαια αυτό είναι που προκαλεί και το τσιμπολόγημα. Παίζει μεγάλο ρόλο η σύσταση του γεύματος, δηλαδή να μην είναι μόνο, είναι άλλο να φάω μία φέτα ψωμί και είναι άλλο να φάω μία φέτα ψωμί και να πιω ένα ποτήρι γάλα και να φάω και ένα φρούτο μαζί. Αυτό έχει τελείως διαφορετικό τρόπο το πώς θα ρυθμιστεί το ζάχαρο. Στην πρώτη περίπτωση θα κάνει ένα απότομο σκαμπανέβασμα, θα ανέβει απότομα και θα πέσει απότομα, ενώ στην άλλη περίπτωση θα γίνει πιο ομαλά αυτήν η καμπύλη. Θέλουμε λοιπόν όχι απότομα σκαμπανεβάσματα στην ουσία. Μεγάλο ρόλο παίζει ο ύπνος, το οποίο δεν το συνειδητοποιούμε. Και όταν λέμε ύπνος εννοούμε και σαν διάρκεια και σαν ποιότητα. Αυτό βέβαια πλέον πέραν από την ινσουλινοαντίσταση, φαίνεται ότι έχει ευεργετικά ωφέλη στα πάντα. Και λειτουργεί προληπτικά στο νοσοποιητικό, στα αυτοάνοσα, στην απώλεια βάρους, μάλλον στην αύξηση βάρους προληπτικά. Είναι πάρα πολύ σημαντικός ο ύπνος. Η μακροζωία, οι ειδικοί στη μακροζωία ορκίζονται στον ποιοτικό ύπνο. Θεωρούν ότι είναι ένα από ίσως το κυριότερο. Αντιγύρανση. Αντιγύρανση ακριβώς. Ναι. Πάρα πολύ ωραία. Παίζει μεγάλο ρόλο μετά η κίνηση. Γιατί όταν κινούμαστε, που δεν είναι πάντα το ότι δεν είναι απαραίτητο ότι πρέπει να πάω στο γυμναστήριο ή να κάνω κάτι πάρα πολύ έντονο, στην ουσία όμως όταν κινούμαστε, η περίσσια γλυκόζης που κυκλοφορεί στο αίμα πηγαίνει στα κύτταρα. Καταναλώνεται. Και ακόμα κι αν έχει δημιουργηθεί μια αντίσταση στην ινσουλίνη, τη δουλειά που θα έκανε η ινσουλίνη τη ζητάνε τα κύτταρα και άρα μειώνουν τα επίπεδα ζαχάρου στο αίμα. Και ένα τελευταίο είναι ότι πολλοί κόσμος μειώνει ή κόβει ενέργεια, προσπαθώντας, μειώνει πάρα πολύ τις θερμίδες, μειώνει πάρα πολύ, είτε προκειμένου να δυνατήσει ας πούμε. Κάνει απότομες αλλαγές, οι οποίες είναι ένα στρες για το σώμα. Και αυτό το στρες αυξάνει την κορτιζόλη. Η κορτιζόλη επηρεάζει με τη σειρά της την ινσουλίνη και γίνεται ένας φαύλος κύκλος. Οπότε στην ουσία χρειάζεται να αλλάξουμε στρατηγική, χρειάζεται να αλλάξουμε τον τρόπο που βλέπουμε αυτό και προσπαθώντας να δούμε για ποιο λόγο ανεβαίνει, για ποιο λόγο έχει γίνει αυτή η διαταραχή, να κάνουμε τις αντισταθμιστικές κινήσεις, ώστε πάλι το σώμα να έρθει πιο κοντά σε αυτό που είναι φτιαγμένο να κάνει. Και καλός ύπνος λοιπόν. Βέβαια. Και μειωμένο άγχος. Το άγχος και κορτιζόλη. Είναι από τα σημαντικότερα. Βέβαια, σε έναν άνθρωπο που θα του πεις μην αγχώνεσαι, θα σου πει ευχαριστώ πολύ. Αν μπορούσα να το κάνω, δεν περίμενε να μου το πεις. Ένα κομμάτι του άγχους, το σημαντικότερο, έχει να κάνει με τον τρόπο που σκεφτόμαστε. Υπάρχει όμως και εννοείται ότι χρειάζεται να επενδύσουμε στο να δουλέψουμε τον τρόπο σκέψης. Πολλές φορές όμως και το σώμα, αν εγώ δεν έχω κοιμηθεί καλά, εάν δεν έχω φάει καλά, αυτό μπορεί να μου δημιουργεί στρες στο σώμα, το οποίο εγώ να μην το συνειδητοποιώ. Και αυτό να επηρεάζει μετά και την ψυχολογία. Το ένα να φέρνει το άλλο. Μπορεί να είναι ακόμα και το ότι πίνω αλκοόλ ή ότι πίνω πολλούς καφέδες. Να επηρεάζει την κορτιζόλη και αυτό με τη σειρά του να επηρεάζει το στρες, τη διάθεση. Το ένα φέρνει το άλλο. Σούπερ. Και τώρα η σειρά σου να μας κάνεις και εμάς μια ερώτηση και ελπίζουμε να μπορούμε να απαντήσουμε. Βεβαίως. Λοιπόν, κάτι που θέλω να μου απαντήσεις. Αν η D3 και τα ω3 παίζουν ρόλο στο μεταβολισμό ή όχι? Είναι πάρα πολύ καλή ερώτηση και πλέον έχουμε και πάρα πολλές μελέτες πάνω σε αυτά τα δύο θρεπτικά συστατικά, γιατί είναι θρεπτικά συστατικά και κάνουν διαφορετικές λειτουργίες στο καθένα,
αλλά επίσης συνυπάρχουν σε πάρα πολλές διεργασίες. Αν πάρουμε ας πούμε την D3, η D3 δεν είναι μόνο ένα μόριο, όλοι το ξέρουν ότι η D3 είναι το μόριο που χρησιμοποιούμε για να έχουμε πιο γερά οστά, άντρες και γυναίκες, είναι η βιταμίνη που παίρνουμε από τον ήλιο, αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Η D3 είναι από τις πιο σημαντικές βιταμίνες γιατί συμμετέχει σε χιλιάδες διεργασίες στον οργανισμό σε διάφορα συστήματα. Όχι μόνο δηλαδή στην οστεοποίηση ή στο στηρικτικό ιστό. Η D3 χρησιμεύει κυρίαρχα στη διαίρεση των κυττάρων. Πολύ σημαντικό σε όλα τα πράγματα. Που οι περισσότεροι δεν το ξέρουν αυτό. Ναι, η διαίρεση των κυττάρων είναι ίσως η πιο σημαντική λειτουργία ενός οργανισμού. Γιατί εκεί όταν γίνει το πρόβλημα έχουμε όλα τα άλλα τα προβλήματα. Να το πάμε τη γονιμότητα, ότι μας πηγαίνει σε υπογονιμότητα. Να το πάμε στο ανοσοποιητικό σύστημα που αρχίζουν τα κύτταρα του ανοσοποιητικού όταν δεν έχουν διαρρηθεί σωστά να αλλάζουν χαρακτήρα και να επιτίθενται στον οργανισμό. Και γι' αυτό η βιταμίνη D έχει και πάρα πολύ σημαντικό ρόλο και στο ανοσοποιητικό. Δηλαδή, φαντάσου σε όλα τα συστήματα, νευρικό, καρδιακιακό, παντού, η βιταμίνη D παίζει σημαντικό ρόλο. Και το άλλο μεγάλο θέμα είναι και τα ω3. Δηλαδή, αν μου έλεγε κάποιος τι είναι πιο σημαντικό να πάρω, ή D3 ή ω3, τι θα του έλεγα. Θα του έλεγα ότι πρέπει να τα πάρεις και τα δύο. Και τα δύο. Και τα ω3 είναι κάτι που το ξέρουν από πάρα πολύ παλιά. Οι παππούδες, οι γιαγιάδες, όταν ένα παιδάκι κρύωνε ή όταν είχε μια ιογενή λίμωξη ή οποιαδήποτε λίμωξη, του δίνανε μουρουνόλαδο. Που τα παιδάκια κλείναν την μύτη τους. Λόγω της άσχημης γεύσης. Λόγω της άσχημης γεύσης του ηχθιελαίου, κλείναν τη μύτη τους για να μπορούσαν να το καταπιούν και του θεωρούσαν τρομερό μαρτύριο, αλλά για κάποιο λόγο το δίνανε. Ναι. Αυτό λοιπόν η επιστήμη έχει προοδεύσει. Οι μελέτες που έχουμε στα χέρια μας πλέον είναι πάρα πολλές και δείχνουν τρομερά ωφέλη από το ω3. Και όχι μόνο στο καρδιακιακό. Οι περισσότεροι το έχουν για το καρδιακιακό, αλλά τα ω3, τα καλά ω3 και η συγκεκριμένη ποσότητα ω3 παίζει πολύ σημαντικό ρόλο και στο κεντρικό νευρικό σύστημα και στο νοσοποιητικό σύστημα και ακόμα καινούριες μελέτες και στο σύστημα των οστών. Ενέχεται και το ω3 πλέον στην οστεοπόρωση. Η ποσότητα του ω3 είναι μια πολύ καινούργια μελέτη αυτή και πάρα πολύ ενδιαφέρουσα. Άρα βλέπουμε λοιπόν δύο σημαντικά, που εγώ θα τα λέω τρόφιμα, γιατί πολλές φορές κυκλοφορούν σαν συμπληρώματα διατροφής, που εκεί πρέπει να προσέξουμε βέβαια πόσο παίρνουμε, δηλαδή όχι πόσο πολύ παίρνουμε, γιατί οι περισσότεροι παίρνουν πολύ λίγο. Πρέπει να προσέχουμε να παίρνουμε πολύ και να παίρνουμε και τα άλλα μικροθρεπτικά τα οποία βοηθούν στο να απορροφηθούν αυτά. Δεν έχει κανένα νόημα να παίρνω ω3 νηστικός. Δεν έχει κανένα νόημα να παίρνω D3 νηστικός, χωρίς ένα λιπαρό γεύμα. Δεν θα απορροφηθεί τίποτα. Δεν έχει νόημα να παίρνω ω3 από το πρωί στο βράδυ, μεγάλες ποσότητες, και να μην παίρνω μαγνήσιο για να μου ενεργοποιήσει τη D3 μου. Και η K2 για τη βιταμίνη D. Η K2 κάνει το εξής. Συνδράμει μαζί με τη βιταμίνη D σε δύο επίπεδα. Το ένα είναι ενεργοποιεί την οστεοκαρσίνη, που σημαίνει ότι θα πάρει το ασβέστιο που θα έχει ενεργοποιήσει η βιταμίνη D και θα το μετακινήσει να το πάει στα οστάκια που χρειάζεται ή στα δόντια. Και όχι στις αρτηρίες. Και όχι στις αρτηρίες και στα διάφορα όργανα. Που ειδικά μετά από κάποια ηλικία, λόγω του μεταβολισμού επί πολλά χρόνια, έχουμε αρχίσει να έχουμε ασβεστώσεις σε πάρα πολλά, και όχι μόνο στα αγκία, πολύ περισσότερο νομίζω στα αγκία μόνο. Ασβεστώσεις έχουμε σε πάρα πολλά όργανα του ανθρώπινου σώματος και η ασβέστωση παίζει πολύ σημαντικό ρόλο όταν κάπου έχουμε φλεγμονή. Άρα και τα δύο είναι πάρα πολύ σημαντικά και δεν μπορούμε να διαλέξουμε κανένα από τα δύο. Θα τα πάρουμε και τα δύο. Πλέον είναι από τις απαραίτητες συμπληρώσεις. Εγώ αυτό που παρατηρώ, ας πούμε, είναι ότι παρόλο παράδειγμα που τα ω3 μπορείς να τα πάρεις από την τροφή, δεν τρώμε την ποσότητα που χρειάζεται αυτών των τροφίμων
για να φτάσουμε στην ποσότητα που χρειάζεται να μας το καλύψει την τροφή. Ή τρώμε σπάνια αυτή την τροφή. Βέβαια. Δηλαδή, και μάλιστα, ας πούμε, κάποιος λέει ψάρι, δεν έχουν όλα τα ψάρια ωμέγα 3. Βέβαια. Δηλαδή, πολλές φορές λέει κάποιος θα φάω σολομό. Ναι, ο σολομός όμως και όπως και άλλα μεγάλα ψάρια, μαζί με τα λιπαρά τους που θα έχει και ωμέγα 3 και D3 πολλές φορές, εκεί θα πάρουμε και μεγάλη ποσότητα βαρέων μετάλλων. Οπότε, γι' αυτό λέμε, τα μεγάλα ψάρια, εκεί πρέπει αυτά πρέπει να τα έχουμε σπάνια στο πιάτο μας, δηλαδή όχι πάρα πολλές φορές το χρόνο. Ενώ τα μικρά ψάρια, όπως είναι οι σαρδέλες, όπως είναι η αθερίνα, όπως είναι ο γάβρος, αυτά τα μικρά ψαράκια έχουν πολύτιμα. Και ειδικά αν δεν είναι τηγανισμένα. Τώρα που έλεγες αυτό με τα μεγάλα ψάρια, με τα βαρέα μέταλλα, στην εγκυμοσύνη, ας πούμε, που είναι απαραίτητο να τα παίρνεις, πολλές φορές πρώτον υπάρχει σύσταση στην εγκυμοσύνη να μην τρως μεγάλα ψάρια όπως το σολομό ή όπως τον τόνο, ακριβώς για να μην πάρεις βαρέα μέταλλα. Σοφή σύσταση. Έτσι, σοφή. Από την άλλη, είναι και αυτό παράδειγμα σε πολλές γυναίκες, τα ψάρια τους κάθονται και πιο βαριά, μπορεί να τους κάνουν καούρες, άρα δεν θα φάνε στη συχνότητα που χρειάζεται το ψάρι για να το πάρουν από την τροφή, και επειδή είναι απαραίτητο για την καλή λειτουργία του εγκεφάλου του μωρού, για την όραση, για το νευρικό σύστημα που χρειάζεται να παίρνει η μητέρα αυτή την περίοδο, πολλές φορές δεν γίνεται εις βάρος του σώματος της μητέρας. Ναι, πραγματικά. Τώρα πάμε σε ένα άλλο πάρα πολύ ενδιαφέρον. Το θέμα αυτό είναι το αν χρειάζεται η μητέρα συμπλήρωμα. Και αν η φύση έτσι την έκανε, και γιατί να παίρνουν συμπληρώματα, αφού η φύση λειτουργεί και έτσι μόνη της. Ναι. Η φύση λειτουργούσε και όταν είχαμε προσδόκιμο επιβίωσης 50 έτη ή 40 έτη. Έτσι, και τότε η φύση λειτουργούσε κανονικά. Αλλά νομίζω ότι είμαστε πια σαν είδος σε άλλο level. Και πρέπει συνέχεια να πηγαίνουμε προς το άλλο και στο πιο πάνω level. Οπότε αυτή τη στιγμή αυτό που γνωρίζουμε είναι ότι το EPA και το DHA, δηλαδή τα ωμέγα 3, τα σωστά ωμέγα 3, αυτά που μας κάνουν τη σωστή δουλειά, χρειάζονται από πριν τη σύλληψη, ούτως ώστε να βοηθήσουν και στη σύλληψη και στη γονιμότητα, να συνεχιστούν κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης, να βοηθήσουν τη γυναίκα να έχει χαμηλά επίπεδα φλεγμονής, να βοηθήσουν να έχει καλύτερη κυκλοφορία του αίματος, γιατί το ωμέγα 3 μειώνει το εξώδιο του αίματος, οπότε και γι' αυτό ρίχνουν και την πίεση. Και επίσης να το συνεχίσουν και κατά τη διάρκεια του θυλασμού, για να πάρει τα απαραίτητα λιπαρά, αυτά τα λιπαρά που θα κυκλοφορούν στη μαμά, να τα πάρει το παιδί. Είναι πάρα πολύ βασικό. Εγώ να σου πω, Δημήτρη, που ήμουνα, η αλήθεια είναι, πολύ κατά των συμπληρωμάτων, όταν έμεινα έγκυος και ήταν να κάνω εγώ τα παιδιά μου, που αναγκαστικά στην εγκυμοσύνη έπρεπε να πάρω συμπληρώματα, εκεί λοιπόν έψαξα περισσότερο και εκεί είδα ότι πρώτον, τα τρόφιμα δεν μας δίνουν τις ουσίες που μας δίνανε παλιά. Δηλαδή, το τι μας έδινε ένα πορτοκάλι πριν από 30 χρόνια δεν έχει καμία σχέση με το τι μας δίνει ένα πορτοκάλι σήμερα. Άρα, πλέον το χρειαζόμαστε όχι γιατί απαραίτητα δεν το τρώω από την τροφή. Μπορεί να τρώω την τροφή και να μην με καλύπτει, να μην παίρνω αυτά που χρειάζεται, ή να μην υπάρχει, όπως είπες πριν, ότι για να απορροφηθεί ένα θρεπτικό συστατικό μπορεί να χρειάζεται σαν συμπαράγοντας να υπάρχει κάτι άλλο. Αν λοιπόν δεν υπάρχει επάρκεια από όλα τα θρεπτικά συστατικά, δεν μπορεί να επηρεάζει την απορρόφηση από κάτι που εγώ το παίρνω. Βέβαια, όπως λέμε, γι' αυτό λέγονται και συμπληρώματα. Στην ουσία συμπληρώνουν την τροφή. Δεν είναι το ότι εγώ περιμένω ότι δεν τρώω σωστά, δεν κινούμαι, δεν κοιμάμαι καλά και παίρνοντας τα συμπληρώματα θα σωθώ. Έτσι. Σαφώς. Λειτουργούν βοηθητικά και συμπληρωματικά σε σχέση με τις άλλες αλλαγές του τρόπου ζωής μου, που συμβάλλουν και βοηθούν στο να λειτουργήσει ο οργανισμός έτσι όπως χρειάζεται να λειτουργήσει. Αυτό όμως με τα ωμέγα 3 και με την D3 ήταν πολύ κομβικά και θυμάμαι ότι όταν έμαθα ότι από το αν τρώει η μητέρα ψάρια στη διάρκεια της εγκυμοσύνης, κοινώς από το αν παίρνει ωμέγα 3 κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης, κρίνεται ο δείκτης νοημοσύνης του παιδιού.
Και το λέω σε όλες τις πελάτησές μου αυτό και ξέρεις, προσπαθούν να φάνε, συνήθως δεν καταναλώνουν την ποσότητα που χρειάζεται, οπότε καταλήγουμε σε συμπλήρωμα, αλλά είναι πολύ σημαντικό και το τι συμπλήρωμα. Δηλαδή, επειδή κυκλοφορούν πάρα πολλά ηχθιέλαια έξω, ή ακόμα και στο σούπερ μάρκετ μπορείς να βρεις, θέλω να μας πεις τι χρειάζεται να έχει, γιατί πώς θα ξεχωρίσω αν το ω3 που θα πάρω είναι καλά ή όχι. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και πολύ τώρα αρχίζει και βγαίνει στο φως. Μέχρι τώρα ήταν πολύ καλά κρυμμένο πίσω από το marketing των εταιριών κτλ. Αυτό που χρειάζεται είναι να βλέπουμε δύο νούμερα. Όταν παίρνουμε ένα ω3, να βλέπουμε, να προσθέτουμε δύο νούμερα. Υπάρχει ένα που λέγεται DHA και EPA. Όλα τα ω3 πρέπει να το γράφουν αυτό. Δεν μας νοιάζει τι γράφει το κουτάκι σε σχέση με το πόσο ω3 έχει. Όλα είναι τα περισσότερα, δηλαδή είναι χιλιάρια, 1000 μιλιγκράμμ. Το θέμα είναι στα 1000 μιλιγκράμμ ηχθιελαίου πόσο EPA και DHA υπάρχουν. Την αναλογία. Τότε λοιπόν θα δείτε διάφορα πράγματα που θα σας εκπλήξουν. Είτε ευχάριστα είτε δυσάρεστα. Κάθε τι που είναι πάνω από 700-750 μιλιγκράμμ είναι αρκετά πυκνό σε θρεπτικά ω3. Κάθε ω3 που είναι μικρότερο από 700 χρειάζεται να παίρνουμε παραπάνω. Ακόμα και στα 750 δεν μας φτάνει το ένα για τίποτα. Να πάρουμε παραπάνω δοσολογία. Παραπάνω δοσολογία. Δηλαδή υπάρχει περίπτωση από το ένα για να πάρουμε το EPA και το DHA που χρειαζόμαστε να παίρνουμε 2 κάψουλες την ημέρα, και σε ένα άλλο να πρέπει για να πάρω την ίδια ποσότητα, 1000 το ένα, 1000 το άλλο, να παίρνω 10 κάψουλες για να παίρνω την ίδια ποσότητα. Που σιγά μην το 5, 6. Που κανείς δεν το κάνει, έτσι. Να είμαστε ειλικρινείς. Και γι' αυτό μπορεί να είναι σε ένα συμπλήρωμα 120 κάψουλες και να λες αυτό έχει περισσότερες κάψουλες, άρα αναλογικά μου βγαίνει πιο φτηνό. Ή οικονομικό. Πιο οικονομικό να πάρω, θα μου βγάλει παραπάνω καιρό. Αλλά στην ουσία χρειάζεται να παίρνεις απλά περισσότερα μέσα στην ίδια μέρα, που είναι και πιο δύσκολο να τα πάρεις. Ακριβώς. Και είναι πάρα πολύ βασικό. Γιατί οι περισσότεροι άνθρωποι πλέον που έχουμε ξυπνήσει και προσπαθούμε να βελτιώσουμε ακόμα και τα μικρά πράγματα της ζωής μας, γιατί η ζωή μας είναι πάρα πολύ δύσκολη, έχουν αυτό το θέμα. Δηλαδή, επειδή μας ενδιαφέρει το πόσο θα πληρώσουμε για κάτι. Βάλετε λοιπόν την τιμή και διαιρέστε την τιμή δια το EPA και το DHA που έχει, ή ανάποδα, αντίστροφα, για να βγάλετε ένα συγκεκριμένο λόγο που εκεί θα συγκρίνετε. Μη συγκρίνετε σκέτη την τιμή με τις κάψουλες. Δεν έχει νόημα να το κάνει αυτό. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πραγματικά πηγαίνεις σε ένα φαρμακείο και δεν μπορείς πώς να κρίνεις, πού ξέρεις να κρίνεις ποιο συμπλήρωμα να πάρω. Υπάρχουν τόσα συμπληρώματα, τόσες διαφορετικές αναλογίες, τόσες διαφορετικές συνθέσεις, διαφορετικές εταιρείες. Πώς θα κρίνεις ποιο είναι το καλύτερο? Μόνο από την τιμή, από το θρεπτικό συστατικό? Αυτό δηλαδή είναι κάτι είναι ένα θέμα που απασχολεί τους αυτό. περισσότερους. Είναι ένα θέμα και στα συμπληρώματα διατροφής, επειδή η νομοθεσία είναι λίγο πιο, θα το έλεγα έτσι, πλατιάζει λίγο περισσότερο και δεν είναι πάρα πολύ αυστηρή όπως είναι στα φάρμακα. Εκεί μπορούν να περνάνε μέσα στην αγορά και προϊόντα τα οποία δεν είναι και τόσο φοβερά, να το πω ευγενικά. Δεν είναι ok. Μπορεί να μην κάνουν κακό, αλλά δεν έχει κάτι φοβερό. Ναι. Το παίρνεις, απλά δεν βλέπεις βελτίωση. Δεν κάνει τη δουλειά που το πήρες να κάνει. Ακόμα και να νιώσεις βελτίωση, μπορεί να είναι πλασίμπο η βελτίωση. Νιώθεις ότι πήρες κάτι. Ναι. Αλλά εντάξει, τώρα, και το πλασίμπο είναι μέσα στη ζωή. Ναι. Κάτι άλλο που όταν το είχα διαβάσει, είχα εντυπωσιαστεί, είναι ότι ακριβώς επειδή πιάσαμε πριν και είπαμε για την εγκυμοσύνη, όταν στη διάρκεια της εγκυμοσύνης προτεραιότητα έχει το μωρό. Δηλαδή, ακόμα και αν η μητέρα δεν το παίρνει από την τροφή, παράδειγμα το ω3, θα το πάρει εις βάρος του σώματος της μητέρας, το μωρό θα πάρει από τα αποθέματα της μητέρας. Το θέμα είναι ότι πολλές φορές στην αρχή μπορεί να καλύπτεται από τα αποθέματα της μητέρας, κάποια στιγμή μπορεί και η μαμά να ξεζουμιστεί από ουσίες και να μην πάρει το μωρό τελικά την επάρκεια που χρειάζεται, και αυτό επηρεάζει και στο πώς και στη διανοητική ανάπτυξη
και στην όραση που παίζει μεγάλο ρόλο τα ω3. Και αυτό που μου έκανε πολύ εντύπωση είναι ακριβώς επειδή η μαμά μπορεί να ξεζουμιστεί, μπορεί να είναι και ο λόγος που πολλές φορές οι μητέρες μετά παρουσιάζουν επιλόχιο κατάθλιψη. Και όχι μόνο. Κόπωση. Και λες, εντάξει, εμφανίζονται αυτοάνωσα, εμφανίζονται λίγο μετά τις εγκυμοσύνες και τους θυλασμούς. Και λες, είναι οι ορμόνες. Είναι επειδή είχε αλλάξει η ζωή μου. Αυτό το brain fog που λέμε, το ότι δεν θυμάμαι κάτι ήθελα να κάνω, τι ήθελα να κάνω. Μπορεί να είναι επειδή δεν κοιμάμαι καλά, που πράγματι μπορεί να ισχύει και αυτό. Ναι. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Ποια είναι τα συστατικά της τροφής που εσύ από την εμπειρία σου βλέπεις ότι λείπουν πιο πολύ από μια γυναίκα στην εγκυμοσύνη? Θα σου πω, εγώ πολλές φορές βλέπω γυναίκες οι οποίες στην προσπάθειά τους να διατηρηθούν σε ένα φυσιολογικό βάρος υποσιτίζονται. Και πολλές φορές βλέπω γυναίκες που έχουν παραπάνω κιλά, αλλά παρόλο που είναι υπέρβαρες, είναι επίσης υποσιτισμένες. Δηλαδή, η επάρκεια των θρεπτικών συστατικών θεωρώ ότι η επάρκεια ενέργειας από την τροφή και η επάρκεια θρεπτικών συστατικών, δηλαδή να είναι ποιοτικά, το ότι διατηρούμε αδύνατη, δεν σημαίνει απαραίτητα ότι τρώω και σωστά. Το ότι έχω παραπάνω κιλά δεν σημαίνει απαραίτητα το ότι έχω επάρκεια. Έτσι. Πολλές φορές λοιπόν θεωρώ ότι το ότι δεν τρώω σωστά δεν έχει να κάνει με το αν πάχυνα ή το αν αδυνάτησα. Σε μένα πολλές φορές μπορεί να έρχονται λόγω του παραπάνω βάρους ή λόγω του ότι μου είπε ο γιατρός να προσέξω γιατί μην ανεβάσω ζάχαρο ή είμαι οριακά στο ζάχαρο. Δεν είναι το πρόβλημα τα κιλά, είναι το πρόβλημα η θρέψη. Και θέμα στη θρέψη μπορεί να έχουμε όλοι μας, είτε έχουμε παραπάνω κιλά είτε όχι. Οπότε όλα αυτά που είπαμε και πριν για τα τακτικά γεύματα, για το τι χρειάζεται να περιλαμβάνει κάθε γεύμα, για την κίνηση, για τον ύπνο, αυτά δεν τα λέμε μόνο για να δυνατήσουμε ή μόνο για να έχουμε γονιμότητα ή μόνο για να τα κάνουμε στη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Αυτό έχει να κάνει με την υγεία. Και γι' αυτό και στον τρόπο που δουλεύω δίνω μεγάλη έμφαση. Δεν δουλεύω με το δίαιτες γραμμάρι, τι θα φας σήμερα, τι θα φας αύριο κτλ. Με ενδιαφέρει πάρα πολύ να μάθουν πώς να τρώνε ώστε να λειτουργεί ο οργανισμός σου το καλύτερο δυνατόν. Σούπερ, αυτό είναι το βασικό. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Και μιας και μιλούσαμε για εγκυμοσύνη, ήθελα να σου πω και κάτι άλλο. Και μιλήσαμε πριν για τη βιταμίνη D3. Πολλοί λένε γιατί θέλω να πάρω παραπάνω βιταμίνη D3 όταν είναι η γυναίκα έγκυος κτλ. Και είπε τη λέξη ξεζούμισμα και αμέσως μου ήρθε αυτή η ερώτηση. Γιατί πραγματικά προτεραιότητα ο οργανισμός όταν μια γυναίκα φέρει ένα παιδί στην κοιλιά της, ο οργανισμός προσπαθεί να σώσει το παιδί με τα πάντα. Δηλαδή χρησιμοποιεί οποιοδήποτε πόρο έχει η γυναίκα για να σώσει το παιδί. Οπότε για την καλή λειτουργία και την ανάπτυξη του παιδιού θα χρησιμοποιήσει τους πόρους της μαμάς. Η μαμά όμως δεν πάβει να έχει ανάγκες ως οργανισμός. Οπότε τα θρεπτικά συστατικά, προσοχή τώρα γιατί και το άλλο που είπες είναι πολύ σημαντικό, όχι οι θερμίδες. Δεν είναι το ζήτημα θερμίδων. Είναι ζήτημα γιατί οι θερμίδες πρέπει να διατηρούνται πάλι κοντά. Δεν είναι μεγάλη διαφορά θερμίδων που χρειάζεται να έχει μια μαμά από μια μη μαμά. Αλλά πρέπει να έχει διαφορά στα μικροθρεπτικά, δηλαδή βιταμίνες, μέταλλα και μακροθρεπτικά, πρωτεΐνη. Βέβαια. Γιατί η πρωτεΐνη είναι βασικό δομικό συστατικό, έτσι. Δηλαδή ζάχαρα μπορεί να πάρει και ο οργανισμός από μόνος να βγάλει, δηλαδή να κάνει γλυκονεογέννηση και να βγάλει ζάχαρο, αν χρειαστεί εκείνη τη στιγμή κάτι. Αλλά πρωτεΐνη θα πρέπει να σπάσει το δικό του μυϊκό ιστό για να μπορέσει να δώσει την πρωτεΐνη που χρειάζεται στο άλλο που κυοφορεί. Οπότε έτσι σκέφτηκα και πολλές φορές μια γυναίκα η οποία είναι έγκυος, ενώ είχε ψιλοφυσιολογική βιταμίνη D στις εξετάσεις της, με το που μένει έγκυος, τον επόμενο μήνα έχει πάρει μια βουτιά και έχει πάει κάτω από 10. Γιατί και εκείνο που ήταν στα όρια της. Ήταν στα όρια της και μετά μπήκε και ένας άλλος άνθρωπος ο οποίος τρέφεται από αυτήν όσον αφορά τα μικροθρεπτικά.
Και είναι πολύ σημαντικό αυτό που είπες πριν. Δηλαδή, κάποιος όταν τρώει πολύ στην εγκυμοσύνη δεν σημαίνει ότι έχει και μικροσωματικά. Πρέπει να τρώει σωστά. Είναι πολύ ωραίο. Αυτό που είπες ότι η βιταμίνη D πέφτει απότομα, κάθε φορά που παράδειγμα μπορεί να περάσω μια ίωση ή που και η βιταμίνη D, όπως και ο σίδηρος, η φερριτίνη, μπορεί να πέσει πολύ απότομα από μια μικρή ίωση. Πολλές φορές στις εξετάσεις θεωρείται ότι έχεις επάρκεια αν έχεις βιταμίνη D3 πάνω από 30. Για να σου καλύπτει και το νοσοποιητικό όμως χρειάζεται να έχεις από 50 και πάνω. Αυτό ο περισσότερος κόσμος δεν το γνωρίζει. Εγώ θα έλεγα 70, αλλά εγώ είμαι λίγο. Καλά, και εγώ είμαι 100 τώρα. Είμαι λίγο υπερβολικός μου λένε, αλλά όλες οι μελέτες που δείχνουν μεταβολές, δηλαδή είτε είναι σε ανοσοποιητικό, δηλαδή μελέτες σε αυτοάνοσα νοσήματα, είτε μελέτες σε μεταβολικό σύνδρομο, η μεγάλη διαφορά δεν είναι όταν έχεις απλή επάρκεια, όταν είσαι δηλαδή πάνω από 30. Ναι. Η μεγάλη διαφορά γίνεται σε αυτούς που έχουν πάνω από 50-60. Είναι φοβερό. Και το 50-60, για να μην φοβίζουμε τον κόσμο, είναι πολύ μακριά από το 100. Που έχουμε βάλει, ας πούμε, το όριο ότι στο 100 παιδιά χτυπάνε τα καμπανάκια, έχουμε πολύ ντε και φοβόμαστε ότι θα σβεστοποιηθούμε και θα γίνουμε μάρμαρα. Είναι λίγο πολύ μακριά. Κάποιος για να πάει από το 60 στο 100 πρέπει να καταναλώνει, ας πούμε, 10.000 μονάδες D3 την ημέρα, κάθε μέρα για χρόνια για να φτάσει στο 100. Και όπως είπαμε, μπορεί οι αυξημένες ανάγκες του οργανισμού, αρρώστησα, στρεσαρίστηκα για μια περίοδο, δεν κοιμήθηκα καλά μια περίοδο, κατευθείαν την τραβάει. Πριν είπες το πόσο σημαντικό είναι στη διάρκεια της εγκυμοσύνης, να παίρνουμε συμπληρώματα η μητέρα. Αυτός ίσως είναι και είπες ότι η φύση προνοεί, ώστε στην ουσία να πάρει ό,τι χρειάζεται το μωρό, και ας είναι εις βάρος της μητέρας. Αυτός είναι και ο λόγος που πολλές φορές όμως επηρεάζεται η γονιμότητα και το σώμα δεν... πολλές γυναίκες προσπαθούν να μείνουν έγκυες και δεν μένουν έγκυες, ακριβώς επειδή το σώμα δεν είναι έτοιμο και δεν νιώθει αρκετά ασφαλές για να μπορέσει μια ζωή να επιβιώσει ή να πάρει αυτά που θα χρειαστεί σε περίπτωση που γίνει πράγματι η γονιμοποίηση. Εκπληκτική ερμηνεία αυτή, δεν την έχω ξανακούσει. Είμαι 100% σύμφωνος με αυτό. Ακούω πάρα πολύ συχνά γυναίκες να λένε: έχουμε κάνει εξετάσεις, όλες οι εξετάσεις φαίνονται φυσιολογικές, και όμως δεν μπορούμε να πιάσουμε ένα παιδί. Και μπορεί να είναι αυτό που δεν φαίνεται απαραίτητα στις εξετάσεις τις εξειδικευμένες, να μην έχει να κάνει με κάτι τόσο περίπλοκο, κάτι τόσο μηχανικό ή οργανικό, να έχει να κάνει με ελλείψεις. Είναι φοβερό, γιατί όταν με ρωτούν για την υπογονιμότητα, μου λένε: όχι, οι άντρες φταίνε. Οι άντρες φταίνε για το 1/3 της υπογονιμότητας. Μετά λένε οι άντρες: όχι, η γυναίκα φταίει. Καλά, αυτό ήταν και παλιό, ας πούμε, κοινωνικό, φοβερό, στερεότυπο ότι αυτή είναι στέρφα. Δεν κάνει παιδιά. Είναι στέφα ή κάνει κορίτσια. Ή κάνει κορίτσια μόνο. Ναι, δεν κάνει εγώ. Φοβερό. Λοιπόν, και αυτό το πράγμα είναι φοβερό γιατί είπαμε το 1/3 είναι για τον άντρα, η υπογονιμότητα, οφείλεται στον άντρα. Το 1/3 οφείλεται στη γυναίκα. Και υπάρχει το άλλο τρίτο από τα 3, το οποίο δεν υπάρχει καμία εξήγηση για ποιο λόγο υπάρχει υπογονιμότητα. Και κάνουμε χρωμοσωμικά τεστ να βρούμε κτλ. Που πολλές φορές και αυτά χρειάζονται, έτσι, δεν συζητάμε καθόλου. Γιατί, αλλά πολλές φορές μπορεί να είναι και απλά έλλειψη. Έτσι, κάτι πολύ πιο απλό. Κάτι πολύ απλό. Και είναι ωραίο αυτό που είπες, ότι δεν είναι ο οργανισμός έτοιμος, δεν αισθάνεται έτοιμος. Δεν έχω αυτά που πρέπει για να υποστηρίξω μια εγκυμοσύνη. Οπότε περιμένω μέχρι να μου τα φέρεις. Και δεν φταίει ούτε η γυναίκα ούτε ο άντρας αυτό. Είναι το ότι ίσως είναι και ένα καμπανάκι του να με φροντίσω. Σωστό. Το να στραφώ προς τα εμένα, προς τον οργανισμό μου, το τι χρειάζεται ο οργανισμός μου, και σίγουρα ακόμα και ψυχολογικά η προετοιμασία του να μπω στη διαδικασία να με φροντίσω και πριν γίνω μητέρα, γιατί σίγουρα μετά η προτεραιότητα γίνεται κάτι άλλο, ο προβολέας πέφτει κάπου αλλού, είναι πολύ σημαντικό δώρο αυτό για μια γυναίκα και πριν, και να απολαύσει την εγκυμοσύνη της και μετά να είναι ο οργανισμός σε καλή κατάσταση, οπότε και να μπορεί και την αϊπνία και την αλλαγή στη ζωή της, και αν επιλέξει να θυλάσει, δεν επιλέξει να θυλάσει, οι αυξημένες απαιτήσεις του οργανισμού της να είναι καλυμμένες. Θα μπορεί να το διαχειριστεί ο οργανισμός.
Ναι, είναι πολύ βασικό. Γιατί είπες ότι οι βιταμίνες καταναλώνονται στο στρες. Δηλαδή, το στρες τρώει τις βιταμίνες, τις ρουφάει, γιατί προσπαθεί ο οργανισμός να ανταποκριθεί και τρώει τις βιταμίνες του. Και όχι μόνο τις βιταμίνες, και μέταλλα κτλ. Έτσι όπως είσαι εσύ και αγχώνεσαι, ή έτσι όπως είναι αυτή τη στιγμή ο οργανισμός σου, να έχεις και αυτό το στρες, είτε στο σώμα, είτε να έχεις την αϊπνία, την κούραση και μετά. Κάτσε ακόμα λίγο, φρόντισε τον εαυτό σου και μετά. Ηρέμησε και όλα θα γίνουν. Σωστό. Θα γίνουν. Πολύ καλό, πολύ καλό. Και επειδή είπαμε ότι μετά την εγκυμοσύνη συμβαίνουν πολλά και διάφορα. Μίλησες για επιλόχιο κατάθλιψη. Μίλησα εγώ για αυτοάνοσα. Ερώτημα. Βλέπεις αυτοάνοσα στους ανθρώπους που κουράρεις, βλέπεις αυτοάνοσα πιο πολλά σε γυναίκες ή σε άντρες? Σε γυναίκες. Σε γυναίκες. Σε γυναίκες. Βέβαια, να σου πω την αλήθεια, αυτό σίγουρα θεωρώ ότι έχει να κάνει και με τους πολλούς ρόλους που έχουν οι γυναίκες. Και το αυξημένο στρες ακριβώς λόγω όλων αυτών των ρόλων που έχουν. Επίσης θεωρώ ότι παίζει μεγάλο ρόλο και το ότι δεν έχουν μάθει να φροντίζουν τον εαυτό τους. Δεν έχουν μάθει, να φροντίζουν δεν εννοώ το αν περιποιούμε και βάφομαι και φτιάχνω το μαλλί, εννοώ το να ακούω τις ανάγκες μου. Χρειάζομαι να ξεκουραστώ, χρειάζομαι να κοιμηθώ, πεινάω, δεν πεινάω. Πολλές φορές στο τρέξιμο της ημέρας και της σύγχρονης ζωής, το πούμε έτσι, ξεχνάμε βασικές ανάγκες μας. Από εκεί εγώ θεωρώ ότι ξεκινάνε πολλά. Αυτό που λένε ότι όταν δεν μιλάει το στόμα, μιλάει το σώμα μας βγάζει καμπανάκια. Αυτό που είπες για τις γυναίκες είναι πολύ σημαντικό. Γιατί ακόμα και η φυσιολογία μπορεί να εξηγήσει γιατί οι γυναίκες έχουν περισσότερο αυτοάνοσα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό το στρες που η σύγχρονη γυναίκα περνάει και αυτό αυξάνει πάρα πολύ την πίεση στον οργανισμό σε αυτό το επίπεδο. Αλλά η γυναίκα και ως οργανισμός είναι πολύ πιο επιρρεπή σε ένα αυτοάνωσο. Καταρχάς λόγω ορμονών. Η ιστραδιόλη από μόνη της έχει επηρεάζει άμεσα τις φλεγμονές στο ανθρώπινο σώμα. Και η ιστραδιόλη στη γυναίκα δεν είναι ευθεία. Ο κύκλος ανεβαίνει και κατεβαίνει, μέσα στο κύκλο ανεβαίνει και κατεβαίνει και αυτό δημιουργεί συνεχώς ανισορροπίες μέσα στον οργανισμό της. Το δεύτερο, που είναι πάρα πολύ σημαντικό, είναι ότι κάποια γονίδια που επηρεάζουν τα αυτοάνοσα, που στο τέλος εκφράζουν αυτοάνοσα, είναι φιλοεπηρεαζόμενα. Που σημαίνει ότι το ίδιο γονίδιο στη γυναίκα θα εκφραστεί, ενώ στον άντρα δεν θα εκφραστεί. Και έτσι λοιπόν μπορεί και εξηγείται και με βάση τη φυσιολογία ότι οι γυναίκες είναι σίγουρο ότι θα έχουν περισσότερα αυτοάνοσα. Όμως, εδώ έρχεται το ερώτημα. Διατροφή και στο αυτοάνωσο. Τι γίνεται εκεί? Τι συμβουλές μπορούμε να δώσουμε στους ανθρώπους που έχουν ένα αυτοάνωσο και θέλουν να το βοηθήσουν και με τη διατροφή τους, εκτός από το φάρμακο που τους δίνει ο γιατρός τους? Έχεις πάρα πολύ δίκιο σε αυτό που είπες. Ήθελα να πω πάνω σε αυτό που είπες για τα ιστρογόνα. Δεν είναι τυχαίο ότι όταν μπαίνουν οι γυναίκες, όταν περνάνε τα 40, που αρχίζουν και πέφτουν τα ιστρογόνα, αυξάνεται σταδιακά και η φλεγμονή. Οπότε πώς τα ιστρογόνα λειτουργούν και προστατευτικά, ας το πούμε έτσι. Όπως και αυτό που είπες ότι ανάλογα σε ποια φάση του κύκλου είναι η γυναίκα, είναι και πιο πιθανόν το αν παράδειγμα έρθω εγώ σε επαφή με έναν ιό, το αν θα αρρωστήσω ή όχι. Αν είμαι πριν τη μέση του κύκλου ή μετά τη μέση του κύκλου. Αυτό παίζει ρόλο στο νοσοποιητικό και στο αν θα εκφράσω κάτι ή όχι. Όπως είπες πριν, είναι πολυπαραγωγικό. Δηλαδή, μπορεί πράγματι να υπάρχει μια γεννητική προδιάθεση. Έτσι, δηλαδή δεν έχει να κάνει μόνο με τον τρόπο ζωής και μόνο με τη διατροφή. Μπορεί να υπάρχει μια γεννητική προδιάθεση. Το αν όμως θα εμφανιστεί και αν θα γίνει trigger αυτό που έχω γονιδιακά να εμφανιστεί ή όχι, παίζει μεγάλο ρόλο η διατροφή. Και ο τρόπος ζωής, όχι μόνο η διατροφή. Εγώ η αλήθεια είναι όταν μιλάω για διατροφή, μιλάω στην ουσία για αυτό που τρώμε, για το πώς κινούμαστε, για το πώς κοιμόμαστε και για τη διαχείριση του στρες. Είναι 4 πράγματα. Δεν είναι μόνο διατροφή.
Η διατροφή λοιπόν παίζει καθοριστικό ρόλο στο αν θα έχω φλεγμονή στο σώμα ή όχι. Έτσι. Παίζει μεγάλο ρόλο στο μικροβίωμά μου, που είναι αυτό που λέμε ο δεύτερος εγκέφαλος. Το αν η κατάσταση, η ισορροπία στα καλά και κακά βακτήρια στο έντερο είναι αυτή που χρειάζεται. Αυτό επηρεάζει πάρα πολύ το νοσοποιητικό. Από την κατάσταση που είναι το μικροβίωμά μου, καθορίζει την ανοσολογική απόκριση του σώματός μου. Οπότε, το πώς τρώω, το να φροντίζω να έχω τρόφιμα, παράδειγμα, που έχουν προβιωτικά. Για να μην σου πω ότι στις γυναίκες πάνω από τα 40 θέλουμε κάθε μέρα, αν γίνεται, να τρώω τουλάχιστον 3 τρόφιμα που έχουν προβιωτικά. Και πρεβιωτικά. Και προβιωτικά, βέβαια. Και προβιωτικά. Το να φροντίζω την καλή λειτουργία του εντέρου, το να τρώω τρόφιμα με φυτικές ίνες, το να να έχω ωμέγα 3, είτε αυτό είναι το να τρώω ψάρια, είτε αυτό είναι το να τρώω ελαιόλαδο, ξηρούς καρπούς, το να έχω καλά λιπαρά δηλαδή στη διατροφή μου, που επηρεάζουν και τους δείκτες φλεγμονής που λέγαμε πριν. Το να υπάρχει επάρκεια τροφής, το να υπάρχει επάρκεια πρωτεΐνης, που όπως είπες πριν, ο οργανισμός καθημερινά χρειάζεται μια ποσότητα πρωτεΐνης για να κάνει τις λειτουργίες του. Εάν εγώ δεν του το δώσω από το στόμα, θα το βρει από τη μυϊκή μου μάζα. Που εννοείται ότι θέλουμε με νύχια και με δόντια να την κρατήσουμε και όχι να τη χάνουμε, και αν γίνεται να φτιάχνουμε κι άλλη, γιατί είναι αυτό που μας κάνει να καίμε. Δείκτες νεότητας επίσης. Βέβαια. Πολλές φορές νομίζουμε ότι είμαι πιο κουρασμένη, δεν έχω τόσο ενέργεια επειδή μεγαλώνω. Δεν έχει να κάνει με το ότι μεγαλώνω. Έχει να κάνει με το ότι η χρήση που έχω κάνει στον οργανισμό μου μέχρι τώρα σιγά σιγά βγαίνει. Και κάποια πράγματα λειτουργούν συναθρηστικά. Μπορεί εγώ, παράδειγμα, να εμφανίσω θηροειδή κάποια στιγμή. Η βλάβη στο θηροειδή δεν έγινε ξαφνικά μία μέρα. Δεν έγινε την ημέρα που εγώ είδα αυξημένες στις εξετάσεις μου τις τιμές. Μπορεί να είναι μια διαδικασία που γίνεται 10 χρόνια πριν. Ναι. Πολύ σωστό. Και όπως και στο αυτοάνωσο, δεν είναι ότι ξαφνικά απέκτησαν αυτοάνωσο, είναι ότι για χρόνια η ινσουλιναντίσταση, δεν είναι ότι ξαφνικά απέκτησαν ινσουλιναντίσταση. Είναι κάτι που γίνεται για πολλά χρόνια. Έτσι. Και στο τέλος δεν αντέχει ο οργανισμός άλλο και σου λέει παιδιά να το. Έτσι. Και λέει κάποιος, εγώ δεν είχα τίποτα και ξαφνικά εμφάνισα το τάδε. Δεν είναι ξαφνικά. Απλά πιο πριν δεν σου είχε δώσει σημάδια. Και πολλοί θεωρούν ότι είναι πρόβλημα όταν εμφανίσω το αυτοάνωσο ή όταν παχύνω. Αλλά αυτό είναι το αποτέλεσμα, δεν είναι το πρόβλημα. Είναι κάτι που λέω και εγώ σε πολλούς φίλους όταν συζητάμε γι' αυτό, ότι είμαστε έρμεα της τελειότητας του οργανισμού μας. Δηλαδή ο άνθρωπος είναι ένα εκπληκτικό μηχάνημα. Δηλαδή ό,τι και να του κάνεις θα προσπαθήσει να το αντιρροπήσει εσωτερικά χωρίς να βγάλει πρόβλημα. Είναι σαν να έχεις μια μηχανή, να την πιέζεις, να τις διαλύεις και αυτή να φτιάχνει ξανά αυτό που διαλύεται, αλλά και αυτό το πράγμα έχει ένα ορισμένο όριο. Και επί πολλά χρόνια μπορεί να στο καλύπτει ο ίδιος ο οργανισμός το πρόβλημα που του κάνεις, δηλαδή την πίεση που του δίνεις, και στη συνέχεια, σε κάποια φάση να σηκώσει τα χέρια ψηλά, παιδιά, πολλά χρόνια προσπαθώ, δεν αντέχω άλλο. Και πολλά σας έκανα. Πολύ σας βόλεψα. Και πολύ σας βόλεψα μέχρι τώρα. Ναι, οπότε εδώ το μήνυμα είναι προσέχουμε για να έχουμε. Δεν σημαίνει αντέχω. Έτσι. Εγώ αντέχω το ποτό, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Ναι. Εγώ αντέχω να τρώω 10 τούρτες τη μέρα και είμαι λεπτός. Δεν είναι σωστός ο τρόπος να βλέπουμε. Εμένα ο παππούς μου στο καφενείο έζησε 100 χρονών και έπινε κάθε μέρα ή έτρωγε ή κάπνιζε κάθε μέρα. Ναι. Αυτά είναι αυτό που ακούμε συνέχεια. Εγώ πάλι ήθελα να πω να προσθέσω κάποια πράγματα στα αυτοάνωσα όσον αφορά τα μικροθεραπευτικά και το τι κάνουμε, τι μπορούμε να κάνουμε με συμπληρώματα διατροφής που έχουν αποδείξει ότι μπορούν να βοηθήσουν το αυτοάνωσο είτε μαζί με τη φαρμακευτική αγωγή είτε στην κατάσταση της ύφεσης να διατηρήσουν την ύφεση και ακόμη περισσότερο. Για πες μας Δημήτρη, τι μπορούμε να κάνουμε? Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, απασχολεί πάρα πολύ κόσμο με τα αυτοάνοσα. Πάρα πολλοί κόσμος πλέον έχει αυτοάνοσα. Είναι βασικό καταρχάς αυτό που είπαμε στην αρχή του podcast. Είναι βασική η βιταμίνη D. Η βιταμίνη D, όπως είπαμε, παίζει ρόλο σε πάρα πολλές διεργασίες μέσα στον ανθρώπινο οργανισμό.
Και πολλές από τις οποίες έχουν σχέση με το ανοσοποιητικό. Δηλαδή, είναι ρυθμιστής φλεγμονής καταρχάς, βιταμίνη D. Ρυθμίζει φλεγμονή, επηρεάζει τα T-reg κύτταρα, ας πούμε, τα TAF λιμφοκύτταρα, τα οποία ρεγουλάρουν, δηλαδή ρυθμίζουν τη φλεγμονή. Μειώνει τις δείκτες φλεγμονής όταν έχουμε επαρκή D. Και όλες οι μελέτες μέχρι τώρα, όλες όμως, δείχνουν τη συσχέτιση της έλλειψης βιταμίνη D με μεγαλύτερο ποσοστό αύξησης των αυτοάνωσων. Και ένα δεύτερο μόριο, το οποίο είναι πολύ σημαντικό, είναι το Q10. Το οποίο δεν το ξέρω περισσότερο. Το οποίο Q10 είναι κάτι που είναι δύσκολο και γι' αυτό ίσως δεν το ξέρει πολύ ο κόσμος, γιατί το Q10 παίζει ρόλο μέσα στο κύτταρο. Και το Q10 είναι βασικό για να παράγει το κύτταρο ενέργεια. Παράγει ο ίδιος ο οργανισμός Q10. Αλλά όπως και τη βιταμίνη D, όπως είπαμε στο προηγούμενο, το καταναλώνει πάρα πολύ σε συνθήκες στρες, σε συνθήκες φλεγμονής κτλ. Και το καταναλώνει. Και αυτό τον οδηγεί στο όταν το χρειαστεί να μην το έχει. Και όταν δεν έχουμε Q10 πολύ, τότε μέσα στο μυτοχόνδριο, μέσα λοιπόν στο κύτταρο, η ενέργεια που παράγεται δεν είναι αρκετή. Και όταν δεν παράγεται αρκετή ενέργεια στο κύτταρο, το κύτταρο αρχίζει να νομίζει ότι κάτι δεν συμβαίνει σωστά, δεν λειτουργεί σωστά, και αυτό στα ανοσοποιητικά κύτταρα, στα κύτταρα του ανοσοποιητικού, έχει σαν αποτέλεσμα πολλές φορές να αλλάζουν χαρακτήρα. Αυτό που λέμε να τρελαίνονται τα κύτταρα. Έχουμε ήδη πολλές μελέτες με το Q10 και το πόσο μπορεί να βοηθήσει σε αυτοάνοσα, όπως η ρευματοειδής αρθρίτιδα ή ακόμα και ο συστηματικός ερυθυματώδης λύκος. Είναι, δηλαδή, είπα δύο, το ένα είναι πάρα πολύ συχνό και το άλλο είναι πάρα πολύ σοβαρό. Οπότε είπα και τα δύο, τα οποία μπορούν να δείξουν σε τι εύρος μπορεί να παίξει αυτό το μικροθεραπευτικό. Το παράγει ο οργανισμός. Και ένα άλλο φοβερό είναι όταν που το θέσαμε σε κάποια ενημέρωση που κάνουμε, ότι και πολλά φάρμακα που παίρνουμε μπορούν να μειώσουν την ενδογενή παραγωγή Q10. Και αυτό, η ερώτηση ήταν ωραία, πολύ καλά, γιατί δεν βάζετε στατίνες Q10 αφού το ρίχνουν. Είναι μια πολύ ωραία ιδέα. Θα πρέπει να βγούμε στο εργαστήριο. Μην το μαρτυράς εδώ πέρα τώρα. Μην δίνεις ιδέες. Ναι. Θα σου πω, αυτό επειδή είπες τώρα για τα μυτοχόνδρια, παίζει ρόλο στο πώς θα κάψει δηλαδή το σώμα, στο μεταβολισμό που λέμε. Παίζει ρόλο, τι έχουν δείξει οι έρευνες μέχρι στιγμής. Οι έρευνες δεν δείχνουν ότι μειώνει τη γλυκοζηλιωμένη αιμοσφαιρίνη η συμπλήρωση με Q10. Αυτό που έχει δείξει είναι κάτι που κάνει και η θιαμίνη, το ένα άλλο μόριο, είναι ότι μειώνει τη γλυκοζηλίωση, δηλαδή τις βλάβες που μπορεί να σου φέρει το αυξημένο ζάχαρο στο αίμα. Μπορεί να μην σου ρίχνει το ζάχαρο, αλλά μειώνει, σε προστατεύει ακόμα και αν έχεις αυξημένο ζάχαρο. Δηλαδή βοηθάει το κύτταρο ακόμα και στις κακές συνθήκες του αυξημένου ζαχάρου να μπορέσει να ανταποκριθεί καλύτερα, γιατί το μυτοχόνδριό του θα δουλεύει καλύτερα. Το προστατεύει. Θα παράγει καλύτερη ενέργεια και θα μπορεί να είναι. Γιατί τα παιδιά, ας πούμε, μπορούν να τρώνε 15 γλυκά τη μέρα και δεν έχουμε πολύ μεγάλο. Εντάξει, τώρα έχουν αυξηθεί βέβαια, αλλά παλιά δεν είχαμε πολύ μεγάλο ποσοστό παιδικού διαβήτη. Γιατί τα κύτταρα ήταν νέα. Γιατί το μυτοχόνδριο στα κύτταρα παρήγαγε όλα τα ATP που μπορούσε να παράξει. Και έτσι το κύτταρο ήταν σούπερ. Το PPQ θέλω να μου πεις τι είναι. Το PQQ. Το PQQ είναι ένας, αυτό λέγεται, συμπαράγοντας. Είναι η κοινώνη της πυρολοκινολίνης. Αυτός ο σιδηρόδρομος λοιπόν, ναι, που θα πρέπει να το πούμε 18 φορές για να μπορούμε να το πούμε. Αυτός είναι ένας συμπαράγοντας ο οποίος είναι φοβερό, δεν είναι συμπλήρωμα διατροφής. Αυτό λέγεται novel food, είναι στην κατηγορία των novel food, δηλαδή είναι κάποιες ουσίες τις οποίες έχουμε ανακαλύψει πρόσφατα, δεν έχουν χρησιμοποιηθεί για πολύ καιρό, αλλά έχουμε κάποια novel foods όπως το PQQ, έχουν δείξει πραγματικά και σε προκλινικές μελέτες και σε κλινικές μελέτες εκπληκτικά αποτελέσματα. Ότι φτιάχνουν νέα μυτοχόνδρια. Ακριβώς. Η βιογέννηση μυτοχονδρίου. Και όταν το λέμε αυτό μας κοιτάνε έτσι με δά τα μάτια, μπουρλώνουν τα μάτια.
Είναι μια εταιρεία που έχει, μόνο αυτή η εταιρεία παράγει το εγκεκριμένο PQQ και είναι στην Ιαπωνία. Μέχρι στιγμής τουλάχιστον το εγκεκριμένο στην Ευρώπη. Εμείς έχουμε ένα σκέπασμα που το έχει αυτό. Έχουμε δηλαδή συνεργασία με αυτή την εταιρεία. Αλλά στην Ευρώπη είναι φοβερό ότι μόνο αυτή η εταιρεία έχει πάρει άδεια από τον Οργανισμό Τροφίμων της Ευρώπης, τον EFSA, για να κυκλοφορεί το PQQ σε συμπληρώματα διατροφής. Γιατί αυτή η εταιρεία έχει κάνει όλες τις μελέτες και έχει αποδείξει την ασφάλεια. Θέλω μια τελευταία ερώτηση. Το συνένζυμο Q10, υπάρχει κάποια συγκεκριμένη μορφή που είναι πιο προτιμητέα, πιο δυνατή, που κάνει καλύτερη απορρόφηση? Το συνένζυμο Q10 έχει ένα μεγάλο πρόβλημα. Έχει το πρόβλημα της μειωμένης βιοδιαθεσιμότητας. Που σημαίνει ότι, και γι' αυτό όλες οι μελέτες, αν δεις όλες τις μελέτες που δείχνουν θετικό αποτέλεσμα με Q10, η ποσότητα του Q10 στη μελέτη είναι τεράστια. Είναι πάνω από 1,5 γραμμάριο, 2 γραμμάρια, 1 γραμμάριο την ημέρα. Που είναι δύσκολο κάποιος να το πάρει. Εντάξει, είναι δύσκολο κάποιος να το πάρει. Και γιατί δεν απορροφάται. Οπότε δίνουμε μεγάλη ποσότητα να απορροφηθεί εκείνο το λίγο που χρειαζόμαστε. Υπάρχουν στην αγορά πλέον, υπάρχουν κάποιες εταιρείες που έχουν κάνει ένα βήμα εμπρός και έχουν παράξει, έχουν επέμβει στο Q10, το έχουν επικαλύψει με κάτι που είναι πιο, ας πούμε, γλυκάνες, με σάκχαρα. Το καλύπτουν και μπορεί έτσι να αυξηθεί πάρα πολύ η βιοδιαθεσιμότητα. Έτσι, αυτό, ας πούμε, είναι το Kava Q10 που χρησιμοποιούμε και εμείς σε κάποια διασκευάσματά μας. Το χρησιμοποιούμε γιατί όταν παίρνεις 300 mg Kava Q10, αυτόματα αυτό μεταφράζεται σε 1080 mg κανονικού Q10. Δηλαδή, οπότε μπορείς άνετα να πάρεις το Q10 που χρειάζεσαι για να έχεις τη θεραπευτική σου, ή θεραπευτική συμπλήρωμα δεν υπάρχει, αλλά το αποτέλεσμα που θες της βοήθειας. Διάβασα ότι έχει 18 φορές μεγαλύτερη απορρόφηση, βιοδιαθεσιμότητα. Ναι, έχει 18 φορές μεγαλύτερη βιοδιαθεσιμότητα από το απλό Q10. Και γι' αυτό το λόγο μπορεί και σου δίνει τελικά ό,τι θα σου έδινε τα 1000 mg. Γι' αυτό παίζει πολύ μεγάλο ρόλο τι παίρνουμε, πώς το παίρνουμε, τι βιοδιαθεσιμότητα, όπως λες, έχει, τι συστατικά έχει, ακόμα και στα συμπληρώματα δηλαδή. Αυτό χρειάζεται κάπως μια κατεύθυνση, κάπως να γνωρίζει, να σου κατευθύνει σε αυτό. Θέλει πολύ μελέτη. Εμείς αργούμε πολύ να βγάλουμε ένα προϊόν. Και αργούμε πολύ για αυτό το λόγο. Αργούμε πάρα πολύ γιατί το ελέγχουμε από χίλιες γεωμετρικές, προσπαθούμε τα στοιχεία που έχουμε να είναι μέσα, τα συστατικά του να είναι πιστοποιημένα, και αυτό μας βοηθούν κάποιες τέτοιες συστατικά που τα έχουν μόνο εταιρείες, έχουν πάρει την πατέντα και ξέρουμε ότι κάθε παρτίδα είναι η ίδια με την προηγούμενη και δεν είναι ό,τι βρούμε το φέραμε. Αλλά είναι πολύ καλό ότι αρχίζουν οι άνθρωποι να ψάχνονται. Ναι. Είναι πολύ καλό. Και ας ελπίσουμε ότι μας άκουσαν αρκετοί, γιατί τους ζητάμε και πάρα πολλά στο επόμενο. Έτσι. Δεν προλάβαμε να πούμε όσα θέλαμε. Θα προλάβουμε στο επόμενο όμως. Έτσι. Σας το υποσχόμαστε. Αυτό είναι υπόσχεση. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Δημήτρη. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ για όλα. Και θα το επαναλάβουμε. Δεν τελειώσαμε. Θα ξανάρθω. Αυτό ήταν το πρώτο επεισόδιο. Θα ακολουθήσουν πολλά και ελπίζουμε ενδιαφέροντα.